εμένα μου άρεσε αυτό που έκανα. Και την λέξη εμπειρία την είχα κουραστεί να την ακούω. Δεν μου έλεγαν ότι είναι εμπειρία, επειδή ήταν πραγματικά δύσκολα. Αλλά βλέποντας τα πράγματα από απόσταση πια, ήταν πραγματικά una esperienza. Γιατί υπήρχαν πάρα πολλοί άνθρωποι, γνώρισα πάρα πολλούς ανθρώπους εκεί, σημαντικούς, έρχονταν να κάνουν ταινία, κινηματογραφιστές, ανθρώπους που θέλουν να δουν τι συμβαίνει εκεί. Δηλαδή ήταν πραγματικά μια εμπειρία. Μπορεί να με πέδεψε, να κουράστηκα, αλλά ό,τι δεν σε σκοτώνεις ήταν πιο δυνατό τελικά. Έτσι, ναι. Δηλαδή πήρα πολλά πράγματα από αυτούς τους ανθρώπους. Ήταν πολύ σημαντικό. Θα ξαναπηγαίνετε? Εξαρτάται. Με ποιες προϋποθέσεις. Θα ξαναπήγαινα, αλλά όχι πλέον για να μείνω. Τώρα η ζωή των ανθρώπων αλλάζει, δεν μένει η ίδια. Τότε ήμουν μικρή, νέα, τώρα έχω οικογένεια. Είναι άλλες οι. Όσο γυρίζετε πίσω από τον χρόνο, θα παίρνετε την ίδια απόφαση να πάτε? Νομίζω πως ναι. Θα την έπαιρνα την απόφαση. Ναι. Παρόλο που δυσκολεύτηκα, το σπίτι μου είχε μια ξύλινη σκάλα και έτριζε. Και φοβόμουν τα πρώτα βράδια, γιατί ήμουν μόνη μου για ένα χωριό 5.000 κατοίκων, είχε μαφία, όπως είπε η Κατερίνα, και δεν ήξερα. Και μόνο που μου έλεγαν ότι μην φοβάσαι, σαν η μαφία σε προστατεύει. Γιατί είσαι για αυτούς η Ελλάδα. Και μόνο αυτό ότι ήξεραν ότι η ξηρή μαφία, ότι ήμουν εγώ εκεί, με τρομοκρατούσε. Ναι, θα την έπαιρνα την απόφαση όμως, γιατί γνώρισα ανθρώπους που είναι πραγματικά φιλόξενοι. Πραγματικά φιλόξενοι όμως, με όλη τη σημασία της λέξης. Και το λέω αυτό και το πιστεύω και πάντα όταν το σκέφτομαι με συγκινεί. Ότι οι άνθρωποι αυτοί με δέχτηκαν χωρίς να με ξέρουν, όπως σας είπα και πριν. Δεν ξέρω αν μπορεί να είναι κάτι άλλο η φιλοξενία. Νομίζω ότι είναι αυτό μόνο. Η ανθρώπινη ζεστασιά. Τι σας έκανε εντύπωση από την κουλτούρα της περιοχής? Τα πάντα μου έκαναν εντύπωση. Καταρχήν το τοπίο μοιάζει λίγο με εμάς, έτσι. Η κουλτούρα τους, αυτή η σκέψη τους στραμμένη στην Ελλάδα. Αυτή, όπως σας είπα, ο χαρακτήρα τους, η κουλτούρα τους, αυτές οι παραδόσεις τους, το ότι θέλουν να διατηρήσουν την παράδοσή τους και δεν θέλουν να τη χάσουν. Δεν έχουν ισοπεδωθεί. Οι άνθρωποι διατηρούν το χαρακτήρα τους, τη μουσική τους, τα ήθη και τα έθιμά τους. Στους δρόμους τους έχουν γράψει ελληνικές επιγραφές, οδός Δημοκρατίας, κάτω από το Via della Repubblica. Η ιστορία τους, τα ποίηματά τους και τα τραγούδια τους που μοιάζουν με τα δικά μας και που τα συνθέτουν με τη σκέψη στην Ελλάδα στραμμένη. Όλα αυτά δεν μπορούν να σε αφήσουν αδιάφορο. Έναν Έλληνα τουλάχιστον δεν μπορούν να αφήσουν αδιάφορο. Τα μνημεία τους τα προστατεύουν? Τα μνημεία τους, μην φανταστείτε ότι η Κάτω Ιταλία είναι μια περιοχή με πολλά μνημεία, όπως σε αντίθεση με τη Βόρεια Ιταλία που είναι γεμάτη μνημεία. Όμως έστω αυτά τα βυζαντινά. Έχουν βυζαντινά, ναι. Έχουν βυζαντινά μνημεία, για τα οποία οι άνθρωποι, τώρα για τα βυζαντινά μνημεία δεν έχουν όλοι η συνείδηση. Δεν τα ξέρουν όλοι, γιατί είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι και αγράμματοι, δεν ξέρουν όλοι τι σημαίνουν τα βυζαντινά μνημεία. Αλλά άνθρωποι του πνεύματος, να το πω έτσι, και άνθρωποι μορφωμένοι, γιατί υπήρχαν και τέτοιοι άνθρωποι. Ήταν ο γιατρός Τίτος Κουιλάτς, ο οποίος με βοήθησε και πάρα πολύ, ο οποίος έχει κάνει τα πάντα όσον αφορά την Κάτω Ιταλία. Και ο Μίμο Φιωρέντς, ο οποίος μάλιστα πρόσφατα πέθανε, είναι φιλόλογος, έχουν ιδρύσει συλλόγους, έχουν νοιαστεί για όλη αυτή την κληρονομιά τους. Και τα βυζαντινά έχουν επίγνωση του τι έχουν. Αλλά οι άνθρωποι τώρα οι απλοί δεν ξέρουν τα βυζαντινά μνημεία, δεν ξέρουν ότι κάποτε εκεί είχαν έρθει οι Βυζαντινοί και όλα αυτά. Άνθρωποι του Βυζαντίου. Ό,τι έχουν το προστατεύουν αυτοί που ξέρουν. Αλλά αν εννοείται τώρα τα μνημεία, αρχαίους ναούς και τέτοια, στην Καλαβρία δεν έχει πάρα πολλούς. Στη Σικελία έχει αρχαία μνημεία, αλλά εγώ δεν έχω άποψη για το τι πιστεύουν οι Σικελοί για τα μνημεία του, γιατί δεν έμεινα εκεί. Τα παιδιά που διδάσκατε εκεί νιώθουν την Ελλάδα σαν πατρίδα τους? Πατρίδα δεν θα έλεγα ότι νιώθουν πατρίδα. Δεύτερη ίσως ναι. Πατρίδα τους όμως όχι. Πατρίδα τους είναι η Ιταλία. Ξέρουν ότι το παρελθόν τους είναι εκεί. Η Ελλάδα είναι το παρελθόν τους. Αν αυτό μπορούμε να το θεωρήσουμε πατρίδα, ναι. Ναι. Τα παιδιά ναι, γιατί οι μεγάλοι τους το μεταφέρουν αυτό. Περνάει στα παιδιά. Αλλά δεν μιλάνε όμως τη γλώσσα αυτή. Τώρα μετά από 20 χρόνια πραγματικά δεν ξέρω τι γίνεται, αν τη μιλάνε, τι κάνουνε. Τότε ναι.
τη λέγανε, αλλά δεν ξέρω αν θα. Πιστεύω ότι δεν θα συνεχίσουν τα παιδιά να τη μιλάνε. Πιστεύω. Κρίμα. Καμία γιορτή είχαν, ας πούμε. Είχαν στην Πόβο τη Σαν Λέο, είναι ο Άγιος Λέων, είναι η γιορτή τους. Και στην Πόβο Μαρίνα είχαν διάφορα πανηγύρια. Κατά καιρούς που δεν τα θυμάμαι. Το πιο πολύ θυμάμαι αυτό το Σαν Λέο. Πάντως παίζανε τα τραγούδια τους. Ναι, συνεχώς. Μετά είχαν τα φαγητά τους, είχαν τα Χριστούγεννα του Πάσχα που κάνανε, όταν ανοίγαν τα κρασιά παρήχαν τα φαγητά τους και πάλι μαζεύονταν στην πλατεία, βρίσκαν αφορμή για να συγκεντρωθούν και να τραγουδήσουν, και ειδικά στην Πόβο, το ορεινό χωριό που είναι πιο κλειστό και πιο μικρό. Πάντα έβρισκαν μια ευκαιρία για να μαζευτούν όλοι στην πλατεία και να χορέψουν και να πιούνε. Και εγώ μαζί, η δασκάλα. Η λίγη δασκάλα ήταν εκεί μαζί. Γνωρίζετε άλλους Έλληνες εκεί πέρα? Όχι, δεν είχε άλλο. Ήμουν μόνη. Ναι. Στην αρχή δυσκολευόμουν να μιλήσω γιατί δεν καταλάβαινα τι μου έλεγαν, αλλά τελικά δεν υπήρχε άλλος Έλληνας και μόνο με Ιταλούς μιλούσα, ονειρευόμουν και στα Ιταλικά. Οι σκέψεις μου μετά ήταν Ιταλικές. Και μετά όταν γυρίσατε στην Ελλάδα, πώς σας φάνηκε? Όταν γύρισα στην Ελλάδα, ναι, γιατί οπωσδήποτε όταν κανείς λείπει από την Ελλάδα, μετά κουβαλάει λίγο και τη γλώσσα και τις εκφράσεις ίσως. Μου λείπε, άφησε ένα κομμάτι της καρδιάς μου στην Ιταλία. Μου λείπε, ναι, μου λείπε. Γιατί άφησε εκεί ένα μέρος. Και σίγουρα 2 χρόνια δεν είναι μικρό χρονικό διάστημα. 2 χρόνια και δεν ήταν χρόνια. Ήταν χρόνια που, να μην το πω δύσκολα, ιδιαίτερα. Γιατί έπρεπε να συνεννοηθώ, να βρω από αυτό που σας είπα, πού θα δουλέψω, τι θα κάνω, ποιοι είναι αυτοί. Δεν ήξερα στην αρχή αν με ήθελαν, αν δεν με ήθελαν, δεν μπορούσα να καταλάβω στην αρχή. Ήμουν και μικρή κοπέλα. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Και εγώ. Να είστε πάντα καλά, συγχαρητήρια για ό,τι κάνετε. Καλή επιτυχία στη ζωή σας και να μην διστάσετε να ρισκάρετε στη ζωή σας. Η ζωή θέλει ρίσκο. Έτσι. Και εσείς. Marinata, chi è licea, tu si lifta, tenore, c'è un plono, pensέοντας εσένα, c'è του πίστη, φενέστρα, την αγάπη μου, της καρδίας μου, σου δείχνω την πένα. Η μετάφραση. Πώς είναι γλυκιά αυτή η νύχτα, πώς είναι όμορφη, κι εγώ δεν κοιμάμαι, γιατί σκέφτομαι εσένα, και μπρος στο παραθύρι της αγάπης μου, σου ξεδιπλώνω τον πόνο της καρδιάς μου. Εγώ δεν κοιμάμαι, γιατί σκέφτομαι εσένα και εσένα ψυχή μου αγαπώ.
και δενόμαστε σαν άνθρωποι. Λοιπόν, η ΑΜΑΓΑ, στην οποία συμμετέχω και έχει θέμα την ιστορία και το τώρα των ελληνόφωνων δήμων της Απουλίας, μπορούμε να πούμε πως κάναμε εξαιρετική δουλειά και χρησιμοποίησαμε πάρα πολύ το διαδίκτυο και τα βιβλία. Αφού μοιράστηκαν οι αρμοδιότητες, η κυρία Κολοβού μου ανέθεσε την δουλειά των PowerPoint και των βίντεο, τα οποία θα έπρεπε να ήταν έτοιμα για την τελική παρουσίαση. Έτσι λοιπόν, αφού μάζεψα πληροφορίες από όλα τα παιδιά, πήρα τους χάρτες, έκατσα και με την βοήθεια κάποιων συμμαθητών μου, τα βάλαμε όλα μαζί και τα συγκεντρώσαμε. Είναι αρκετές πληροφορίες και θα είναι έτοιμο ακόμα ένα μεγάλο PowerPoint για την τελική παρουσίαση. Io